Κυριολεκτικά φωτιά έχουν πάρει τις τελευταίες ημέρες τα πολεμικά μέτωπα που βρίσκονται στις περιφέρειες Ζαπορίζια και Δνίπροπετρόβσκ και πιο συγκεκριμένα στους επιχειρησιακούς τομείς που έχει υπό την εποπτεία της η ομάδα δυνάμων Ανατολή των Ρωσικών Ενόπλων Δυνάμεων, καθώς όπως αναφέρουν οι λιγοστές πληροφορίες που έρχονται από ουκρανικές και ρωσικές πηγές, λόγω φυσικά της ομίχλης του πολέμου που επικρατεί εκεί, οι ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις ξεκίνησαν μεγάλη αντεπίθεση ώστε να αναχαιτήσουν τη συνεχιζόμενη ρωσική προέλαση προς τα δυτικά που παρατηρούμε να συμβαίνει τους τελευταίους μήνες. Έτσι λοιπόν οι Ουκρανοί διεξάγουν συνεχείς αντεπιθέσεις, στέλνοντας αρκετά θωρακισμένα οχήματα για να συνοδεύσουν τις μονάδες του πεζικού τους, και αν και όπως αναφέρεται οι Ρώσοι τους έχουν αποκρούσει μέχρι στιγμής, εντούτοις κατάφεραν να μετατρέψουν το χωριό των Νοβάτογε που είχαν καταλάβει οι Ρώσοι σε γκρίζα ζώνη, δηλαδή σε πεδίο σφοδρών μαχών, χωρίς καμία από τις δύο πλευρές να έχει αυτή τη στιγμή τον απόλυτο έλεγχο, αν και το Ινστιτούτο για τη Μελέτη του Πολέμου στο χάρτη του που βλέπουμε αυτή τη στιγμή στην οθόνη μας έχει αποτυπώσει το χωριό με μπλε χρώμα, ότι δηλαδή ο Ουκρανικός στρατός το έχει ανακαταλάβει. Το ίδιο περίπου συμβαίνει και στο χωριό Σταροουκραίνκα, όπου εκεί οι Ουκρανοί λέγεται ότι πράγματι έχουν ανακαταλάβει το μισό, όπως μάλιστα βλέπουμε και στο χάρτη. Παρ' όλα αυτά όμως, η ρωσική ομάδα δυνάμων Ανατολή διατηρεί την πρωτοβουλία των κινήσεων στο νότιο τομέα, δηλαδή στην περιφέρεια της Ζαπορίζια, και έτσι όπως ανακοίνωσε πριν από λίγο το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, κατέλαβε ακόμα ένα χωριό, το χωριό Ζαλίτσνογε, το οποίο οι Ουκρανοί είχαν προσπαθήσει πολύ να μην χαθεί από τα χέρια τους, και μάλιστα μετά από λίγα λεπτά από την ανάρτηση της επίσημης ανακοίνωσης υπήρξε και συγχαρητήριο τηλεγράφημα του Ρώσου Υπουργού Άμυνας Αντρέι Μπελοούσοφ προς τις ρωσικές δυνάμεις για αυτή τη νέα τους επιτυχία. Οι μάχες πάντως στην ευρύτερη περιοχή συνεχίζονται και είναι πραγματικά σφοδρές, με τους Ρώσους να χτυπούν και να μετατρέπουν σε παλιοσίδερα ένα ακόμα άρμα μάχης Abrams στον τομέα της Χουλιέπολης και με τους Ουκρανούς να συνεχίζουν να στέλνουν φάλαγγες θωρακισμένων οχημάτων στην προσπάθεια που ξεκίνησαν για να σταματήσουν τη ρωσική προέλαση, με κάποιους σχολιαστές μάλιστα να κάνουν λόγο πως πρόκειται για μια κίνηση που αποσκοπεί να καθυστερήσει την κατάρρευση της άμυνας του Ορέχοβο. Σε κάθε περίπτωση, Ζαπορίζια και Δνίπροπετρόβσκ φλέγονται, και αν τελικά καταφέρουν οι Ουκρανοί να ανακόψουν τους Ρώσους, θα φανεί ξεκάθαρα μέσα στις επόμενες ημέρες.